πάντα με βασάνιζε το τοπικό πάχος που είχα στο κομμάτι της κοιλιάς και στα μπουτάκια, γενικά περιφέρεια. Τα λάθη που έκανα ήταν που έτρωγα θυγινά, μεγάλες ποσότητες φαγητού και περίεργες ώρες. Πίστευα αν τα αλλάξω αυτά θα έβλεπα μία βελτίωση. Είχα κάνει πολλές προσπάθειες και μόνη μου εννοείται, δηλαδή έτρωγα μία φορά την ημέρα ή δεν έτρωγα και καθόλου, αλλά κανένα αποτέλεσμα. Αυτό που κατάλαβα είναι, τρώγοντας χάνεις κιλά, τρώγοντας παίρνεις κιλά, εύκολα χάνεις κιλά, εύκολα πάλι ξαναπαίρνεις κιλά. Οπότε, πως πρέπει να τρώω ώστε να δω βελτίωση, αλλά το τι θα φάω. Οπότε παίζει μεγάλη σημασία το τι θα φας, τι ώρα θα το φας και τι ποσότητα θα φας. Πλέον βρήκα έναν τρόπο υγιεινό και αποτελεσματικό, τρώγοντας έλεγξα το βάρος μου, ομοιόμορφα και το τοπικό λίπος που με ενοχλούσε αφάνταστα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Και εννοείται αυτά τα χρόνια όχι μόνο συντηρώ το βάρος μου, αλλά χτίζω κάθε μέρα, μέρα με την μέρα, πράξη στην πράξη, την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Εσύ τι κάνεις για τον εαυτό σου?